Inter-Parliamentary Assembly on Orthodoxy is a forum, a space where people's ideas meet. Europe is changing. A great number of European citizens with common historical and cultural heritage wish to express themselves through Orthodox tradition and Christian values in the context of the European Union and democratic institutions. Η πραγματικότητα της Ευρώπης είναι ότι ήταν η κοιτίδα των χριστιανικών αξιών. The Inter-Parliamentary Assembly on Orthodoxy, IAO, was established in 1993 upon initiative of the Hellenic Parliament. Members of the Russian Duma cooperated from the very first moment, along with representatives of 25 parliaments and numerous observers. In 1989, this idea was put forth. At the time, in the Soviet Union, the reception was very reserved. To put it differently, they did not understand it. But the Greeks were right. Από την ίδρυσή της είχε την καταλλαγή, την ειρηνική συνύπαρξη μέσα από την αλληλοκατανόηση λαών, στοχεύει στο διαθρησκειακό και τον διαπολιτισμικό διάλογο. Orthodox members of parliament from more than 20 countries worldwide belong to this organization that has greatly contributed to the development of international parliamentarism and cultural exchanges among our peoples on the other. The IAO, as a political body, focuses on social and political issues facing the European continent and the entire planet. It seeks responses consistent with the Orthodox Christian views on love and peace. Διαφωνούμε κάθετα με την εργαλειοποίηση της θρησκείας. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η μετατροπή της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη από την τουρκική ηγεσία σε τζαμί. Περασπιζόμενοι την έννοια του Θεού, είτε είναι μουσουλμάνοι, είτε είναι ορθόδοξοι χριστιανοί, υπερασπιζόμαστε ένα πλαίσιο ελευθερίας το οποίο πρέπει να υπάρχει στον κόσμο του αύριο. Defend persecuted Christians all over the world. Είναι πολιτική οργάνωση, η Διακοινοβουλευτική Συνέλευση της Ορθοδοξίας. The Inter-Parliamentary Assembly on Orthodoxy is a political organization, and the common denominator for us and the Orthodox members of Parliament are united in the efforts to make this a better world. Cyprus, along with Greece and Russia, was among the first countries to become members of this organization. The Assembly's permanent seat is in Athens, but travels a lot. Its executive bodies include the General Assembly and its Bureau, the members of the International Secretariat and the Secretary General, the various thematic committees, all of which are members of national parliaments. With the support of two out-of-parliament advisors,
They cooperate with international organizations, highlighting the ecumenical and unifying spirit of Orthodoxy in order to safeguard the cultural and religious map of different regions. In a world in cui la pace si basa sul multipolarismo, συνέλευση έχει συμβάλει πάρα πολύ σε αυτή τη διάχυση των ιδεών. Θέλω να ελπίζω ότι θα συνεχίσετε με την ίδια αποφασιστικότητα και θέληση με την οποία το έχετε κάνει μέχρι τώρα. New technologies and globalization of economy lead the IAO beyond its borders. Meanwhile, more groups and individual members of parliament joined the IAO objectives. Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητή ουρανού και γης, ορατώντε πάντων και αοράτων. Amongst the IAO objectives are independent parliamentarism and wider participation of Orthodoxy, to promote solutions on critical problems of contemporary societies and ecological crises. Ορθοδοξία και δημοκρατία, εδώ σε σας βαδίζουν μαζί. IAO encourages interaction among parliamentary, political, ecclesiastical, academic, and spiritual bodies, placing Orthodoxy in the frame of contemporary global dialogue. The Interparliamentary Assembly on Orthodoxy brings together the principles of the Age of Enlightenment and the empirical tradition of Orthodox theology. This cultural and historical encounter acts as a catalyst between Orthodox people and others on Earth, leading in peace and prosperity. We will carry in the same way in the future, always having in mind that the congregation of the church is the people of God. The Interparliamentary Assembly on Orthodoxy is facing the future with confidence, but also with great concern for the destiny and protection of the weak, those that suffer in need of a helping hand. Λοιπόν, θα κάνω μια απόπειρα. Σας πω το μικρόφωνο. Ακούγεται? Ναι. Λοιπόν, ακούγεται μου λένε. Θα κάνω μια απόπειρα, είπα, για να σας μιλήσω. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να πάρετε τις θέσεις σας, γιατί θα ξεκινήσουμε σε λίγο. Καλημέρα σε όλους.
Πανιερώτατε, έντιμη κυρία Πρόεδρε της Βουλής, έντιμοι κύριοι βουλευτές, αξιότιμοι κύριε Δήμαρχε, εκλεκτοί καλεσμένοι κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωση της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης Ορθοδοξίας για την παρουσίαση του βιβλίου Αγία Σοφιά, «Η Ναή της του Θεού Σοφίας ανά τον κόσμο». Φιλοδοξία είναι να γνωρίσει ο αναγνώστης 37 ιστορικούς ναούς που είναι αφιερωμένοι στην του Θεού Σοφία, από τη Σκωτία μέχρι την Κίνα. Φυσικά, εξέχουσα θέση κατέχει το σύμβολο της Ορθοδοξίας, η Αγιά Σοφιά στη Κωνσταντινούπολη. Η Σοφία του Θεού αποτελεί ουσιαστικό πνευματικό γνώμονα στην πίστη μας, επιβεβαιώνοντας το ψαλμό που έγραψε ο Δαβίδ. «Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εσοφία επί ίσας». Ο πιστός δοξολογεί το Θεό και τη σοφία του, δοξολογώντας έτσι το θαύμα της δημιουργίας. Πολλοί είναι οι ναοί που έχουν αμφιρωθεί στη σοφία του Θεού, όπου το φθοφθαρτό ημνεί το άφθαρτο και όπου το έφθαρτο και όπου το έργο ημνεί το λόγο. Καλώ στο βήμα τον Πανιερότατο Μητροπολίτη Λεμεσού, κύριο Αθανάσιο, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Πρώτος, κύριε Λεωνίδου. Λοιπόν, καλώ στο βήμα για ένα καλωσόρισμα των επικεφαλής της κοινής αντιπροσωπείας στη Διακοινοβουλευτική Συνέλευση Ορθοδοξίας, τον κύριο Πανίκο Λεωνίδου. Απολογούμε. Θέλεις πρώτος. Δεν θα πάρω την έδρα της Μητροπόλεως. Καλημέρα σε όλες και όλους. Πανιερότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Γενική Γραμματέα της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης της Ορθοδοξίας, εξοχότατη κυρία Πρόεδρε της Βουλής, αγαπημένη μας Ανίτα Δημητρίου, κύριοι συνάδελφοι βουλευτές της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης της Ορθοδοξίας, κύριοι συνάδελφοι βουλευτές της επαρχίας μου αλλά και όλης της Κύπρου, κυρία Ευρωβουλευτά, εξοχότατη κύριοι πρέσβης, αξιότιμοι κύριοι δήμαρχοι, δημοτικοί σύμβουλοι, κοινοτάρχες, κύριε αρχηγέ της Εθνικής Φρουράς, κύριε υπαρχηγέ της Αστυνομίας, κύριε δήμαρχε Λεμεσού, κύριε δήμαρχε Μέσα Γειτονιάς και Ύψωνα, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Ως επικεφαλής της Αντιπροσωπείας της Κυπριακής Βουλής της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης της Ορθοδοξίας, αλλά και ως βουλευτής της επαρχίας Λεμεσού, είμαι στην ευτυχή θέση να σας καλωσορίσω στη σημερινή μας εκδήλωση. Για την παρουσίαση δηλαδή του περικαλούς τόμου με τίτλο «Αγία Σοφία, η Ναή της του Θεού Σοφίας ανά τον κόσμο». Πρόκειται για ένα σπουδαίο βιβλίο που περιλαμβάνει ναούς της Αγίας Σοφίας από πολλές χώρες, ξεκινώντας από τη Σκωτία και φθάνοντας μέχρι την Κίνα, συμπεριλαμβανομένης της Κύπρου φυσικά. Για όλα αυτά όμως, θα έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε σήμερα από εξέχοντες επιστήμονες. Από μεριάς μου να αναφέρω μόνο ότι ο τόμος είναι μια πρωτοβουλία της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης της Ορθοδοξίας με διτό σκοπό. Αφενός, να αναδείξει την πνευματική ενότητα του χριστιανικού κόσμου, ουσιαστικά και του ευρωπαϊκού πολιτισμού, και αφετέρου, μέσω αυτής της έκδοσης, να καταγγείλει ούρπι ετ όρπι την αυθαίρετη μετατροπή από την τουρκική ηγεσία της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη του διαχρονικού φάρου αυτού της Ορθοδοξίας σε τζαμί. Στο πλαίσιο αυτό γίνονται παρουσιάσεις του τόμου σε διάφορες πόλεις και σε διάφορες χώρες. Έτσι ήρθε και η σειρά της Κύπρου, που συνέπεσε με μια πετυχημένη συνάντηση τις δύο προηγούμενες μέρες στη Λεμεσό της Διευρυμένης Γραμματείας των Προέδρων και Εισηγητών της ΔΟΣΟΟ, με τη συμμετοχή συναδέλφων βουλευτών από 14 χώρες και τρεις Υπήρους. Για όσους δεν το γνωρίζουν, να αναφέρω ότι η ΔΟΣΟΟ είναι ένας οργανισμός που μετρά ήδη 30 χρόνια ζωής και περιλαμβάνει στους κόλπους της εκπροσώπους από 25 κοινοβούλια. Ιδρύθηκε με στόχο την ενότητα των Ορθοδόξων, την προάσπιση των αξιών και των παραδόσεων της Ορθοδοξίας, την προστασία των χριστιανών που βρίσκονται υποδιωγμό, όπως και το χριστιανικό μνημείο
που καταστρέφονται ή βεβηλώνονται. Βεβαίως θα έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε και για την κατάσταση το δικό μας χριστιανικό ορθοδόξο μνημείο στα κατεχόμενα από τους εκλεκτούς ομιλητές. Και βέβαια η Ορθοδοξία, η διακοινοβουλευτική, εργάζεται σταθερά για την ειρήνη, την καταλλαγή και την αλληλοκατανόηση. Συγχωρείτε. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω και από αυτό το βήμα όλους όσους συνέβαλα στην επιτυχία της σημερινής εκδήλωσης, αλλά και των εργασιών της ΖΟΣΟΟ αυτές τις μέρες στην Κύπρο. Τους τρεις εκλεκτούς μου συναδέλφους, μέλη της Κυπριακής Αντιπροσωπείας, τον συνάδελφο Ευθύμιο Δίπλαρο, τον Ηλία Ντομηριάνθους, εκ Πάφου Ορμόμενο, και τον Μαρίνο Μουσούτα από τη Λευκωσία. Ευχαριστώ θερμά την αξιότιμη, την εξοχότατη πρόεδρο της Βουλής των Αντιπροσώπων, κυρία Ανίτα Δημητρίου, η οποία συμμερίστηκε με ενθουσιασμό για την αναβάθμιση της συμβολής της Κυπριακής Αντιπροσωπείας στο έργο της ΖΟΣΟΟ και στέκεται αρρωγός και συμπαραστάτης όλης αυτής της προσπάθειας, και ένα σημαντικό ότι βρίσκεται σήμερα και ανάμεσά μας. Τις ευχαριστίες μου απευθύνω επίσης στις κυρίες Στασούλα Ιερονιμίδου, Γενική Διευθύντρια της Βουλής, και Μαρίνα Αδαμίδου, Διευθύντρια της Υπηρεσίας Διεθνών Σχέσεων, καθώς επίσης και όλους τους λειτουργούς των τμήματων που εργάστηκα με αυταπάρνηση, με φιδόμενες κόπου και χρόνου για την επιτυχία του εγχειρήματος. Θερμές ευχαριστίες επίσης στους ανθρώπους που στηρίζεται το έργο της ΖΟΣΟΟ, με προτεργάτη το φίλο Γενικό Γραμματέα της ΖΟΣΟΟ, Μάξιμο Χαρακόπουλο, βουλευτή Λαρίσης, τον οποίο και καλωσορίζω ξανά. Όπως βεβαίως και τους συμβούλους, τον κύριο Μιγδάλη και τον κύριο Φωμένκο και όλη την ομάδα των Αθηνών. Θέλω να σημειώσω ότι ο κύριος Μιγδάλης και ο κύριος Χολέβας, οι οποίοι βρίσκονται σήμερα ανάμεσά μας, ήταν από τους προτεργάτες της ίδρυσης της ΖΟΣΟΟ μαζί με άλλους Κύπριους βουλευτές όπως τον κύριο Μπουργουρίδη, αλλά και βουλευτές της Ελλάδος όπως ο Στέλιος ο Παπαθεμελής. Ευχαριστώ στη συνέχεια για την παρουσία εδώ τους εκλεκτούς ομιλητές, τον κύριο Χατζη Χριστοδούλου, τον κύριο Στέφανο Ευθυμιάδη, τον κύριο Χολέβα επίσης, όπως ασφαλώς και τη φίλη Νατάσα Ιωάννου για το συντονισμό της παρουσίασης. Ευχαριστώ επίσης τη χοροδία του Δήμου Μέσα Γειτονιάς και τον Δήμαρχο, που αφιλοκερδώς προσφέρθηκε η χοροδία να μας χαρίσει μελωδικές στιγμές μετά την παρουσίαση. Για το τέλος, άφησα τον Πανιερότατο Μητροπολίτη Λεμεσού, τον Γέροντα Αθανάσιο, στον οποίο οφείλουμε σήμερα εδώ τη φιλοξενία. Ο Γέροντας, χωρίς κανένα δισταγμό, από την πρώτη στιγμή που του ανάφερα την παράκλησή μας να βοηθήσει στη διοργάνωση της παρουσίασης, προσέφερε και το χώρο και τις εγκαταστάσεις της Μητροπόλεως για να επιτευχθεί αυτός ο στόχος και άλλα πολλά τα οποία με παρακάλεσε να μην τα αναφέρω. Γέροντά μου, σας είμαι ευγνώμων και θα σας παρακαλούσα να κάνετε εσείς τον πρώτο χαιρετισμό. Παρακαλώ. Σου πήρα τώρα εσάς. Ο αγαπητός Πανίκος με απάλλαξε από την προσφώνηση πολλών τίτλων. Και έτσι θα παραμείνω στη χριστιανική προσφώνηση, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί μου. Καλωσορίσατε στον χώρο αυτών της Μητροπόλεως. Με πολύ χαρά σας καλωσορίζω στον χώρο αυτών της Μητροπόλεως Λεμεσού, συμβάλλοντας με αυτόν τον τρόπο στην φιλοξενία της διακοινοβουλευτικής συνέλευσης της Ορθοδοξίας, της εργασίας της οποίας φιλοξενούμε στην Κύπρο μας αυτές τις μέρες. Το θέμα της παρούσας εκδήλωσης, που αφορά τους ναούς της του Θεού Σοφίας ανά τον κόσμο, είναι άκρος επίκαιρο και σημαντικό, γιατί όλοι βιώσαμε τελευταία τη μετατροπή του κατεξοχήν ιερού ναού
της του Θεού Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη σε μουσουλμανικό τέμενος, διαγράφοντας την ιστορία του και τη σημασία του, αλλά και την ευαισθησία των αντινικουμένων Ορθοδόξων Χριστιανών και όχι μόνο. Να πω βεβαίως ότι η Εκκλησία, η Ορθόδοξος Εκκλησία μας, τιμώντας την του Θεού Σοφία, δεν τιμά την Σοφία του Θεού ως διανοητικό επίτευγμα του Θεού, αλλά των Χριστών. Ο Χριστός είναι η του Θεού Σοφία. Και όταν οι ψαλμοί λένε «πάντα εν Σοφία επίσης», σημαίνει ότι πάντα εν Χριστώ Ιησού, τα επίσης ο Θεός. Είναι χριστολογικός όρος. Είναι καιρός λοιπόν η Ορθόδοξη πίστη μας να ενώσει όλους τους Ορθοδόξους Χριστιανούς σε μια ενότητα δυνάμεων και αγάπης για το καλό όλης της ανθρωπότητας, αφού οι προκλήσεις και οι ανάγκες του σύγχρονου κόσμου συνεχώς αυξάνουν και απαιτούν από όλους μας τη συμπαράστασή μας και την αγάπη μας για την αντιμετώπιση τους. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα που πληροφορηθήκαμε ότι στις εργασίες συνάντησης της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης Ορθοδοξίας έχουν τεθεί πολύ σοβαρά θέματα, όπως ο πόλεμος και η κατάσταση στην Ουκρανία, το μέλλον της Ευρώπης, η ενότητα του Ορθοδόξου κόσμου, οι κίνδυνοι που βιώνουν οι χριστιανοί της Μέσης Ανατολής, στο Κωσυφοπαίδιο, στη Μικρά Ασία και στις κατεχόμενες περιοχές της ιδιαίτερας πατρίδας μας της Κύπρου. Εδώ και 50 χρόνια σχεδόν παρακολουθούμε με πόνο και αγωνία την βεβήλωση και την καταστροφή των ιερών ναών και μνημείων μας στην κατεχόμενη πατρίδα μας, χωρίς να μπορούμε να κάνουμε σχεδόν τίποτα εκτός σπανίων περιπτώσεων. Για μας εδώ τους χριστιανούς της Κύπρου, όλα αυτά τα τραγικά δράματα δεν είναι απλά διηγήσεις για μακρινούς τόπους και χώρους, αλλά καθημερινά τραύματα και οδυνηρά βιώματα. Συγχαίρομαι την πρωτοβουλία αυτής της ΙΟ και ευχόμαστε να ευλογεί ο Θεός τα έργα της και τις καλές προσπάθειές της για το καλό και την ωφέλεια όλου του κόσμου. Ευχόμαστε στους υψηλούς επισκέπτες μας να περάσουν όμορφα και ωραία στην Ορθόδοξη Κύπρο μας και να έχουν πάντα κατά νου το σοφό απόφθεγμα των Ελλήνων προγόνων μας, εν τη ενώση η ισχύς. Καλώς ήρθατε, καλά να περάσετε στην Κύπρο και καλές επιτυχίες. Καλώ στο βήμα την Πρόεδρο της Βουλής, την κυρία Ανίτα Δημητρίου, για το δικό της χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ. Σεβασμιότατε Μητροπολίτη Λεμεσού, σεβασμιότατη Θεοφιλέστατη Επίσκοπη, σεβαστό Ιερατείο, σεβαστοί πατέρες, αγαπημένοι μου συνάδελφοι βουλευτές, κυρία Γενική Γραμματέα, θα μου επιτρέψετε κυρία Ευρωβουλεύτρια, κυρία Αρχηγέ, Υπαρχηγέ, θα μου επιτρέψετε και δημάρχη, εκπροσώποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, Δημοτική Συμβούλη, Πρόεδρε Κοινοτικών Συμβουλίων, μέλη Κοινοτικού Συμβουλίου, θα μου επιτρέψετε να υιοθετήσω το πρωτόκολλο. Χαιρόμαστε που σας έχουμε σήμερα όλους μαζί μας σε αυτή την πρωτοβουλία για την Διακοινοβουλευτική Συνέλευση της Ορθοδοξίας και θεωρώ και θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από το δικό μας σπίτι, τη Βουλή των Αντιπροσώπων, ευχαριστώντας τους συνάδελφους βουλευτές, τον κύριο Δίπλαρο, τον κύριο Μυριάθους και τον κύριο Μουσιούτα που συμμετέχουν στην Διακοινοβουλευτική Συνέλευση και πάνω απ' όλα τον επικεφαλής, τον κύριο Μπανίκο Λεωνίδου που είχε αυτή την πρωτοβουλία και μαζί με τους συναδέλφους την έκαναν πράξη για να μπορούμε σήμερα να φιλοξενούμε ως Κυπριακή Δημοκρατία, ως Βουλή των Αντιπροσώπων, ένα μεγάλο αριθμό συμμετεχόντων, να συζητήσουμε επί ουσία ζητήματα, όπως πολύ σωστά αναφέρθηκε από τον Γέροντα, από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Λεμεσού, που μας απασχολούν και θα πρέπει να μας απασχολούν. Και δεν είναι τυχαίο ότι η Κύπρος ως ένα ιδρυτικό μέλος της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης της Ορθοδοξίας συμμετέχει περισσότερο από 30 χρόνια σε αυτόν τον θεσμό. Ένα πολύ σημαντικό θεσμό που σήμερα, επιτρέψετε μου να πω περισσότερο από ποτέ, που κλειδωνιζόμαστε έτσι από μια κρίση αρχών και αξιών, χρειάζεται να προστατεύσουμε αυτά που πιστεύουμε, αυτά που ασπαζόμαστε, αυτά που μας εκπροσωπούν. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που σήμερα μαζί μας έχουμε και πρώην βουλευτές, πρώην αξιωματούχους που πάντοτε φροντίζουν να ενημερώνονται για τα τεκτενόμενα στη Βουλή των Αντιπροσώπων.
Οπότε αποτελεί τιμή για μένα να βρίσκομαι σήμερα εδώ προσωπικά ως Πρόεδρος της Βουλής και να απευθύνω χαιρετισμό, αγαπητές συνάδελφε, στην τόσο βαρύνουσα σημασία εκδήλωση για την παρουσίαση του τόμου Αγία Σοφία, η Ναή του Θεού Σοφίας ανά τον κόσμο, μια εκδήλωση ακριβώς που συνδιοργανώνεται και από τη Βουλή των Αντιπροσώπων και βεβαίως τη Διακοινοβουλευτική Συνέλευση Ορθοδοξίας, κυρία Γενική Γραμματέα, και βεβαίως από τη Μητρόπουλη Λεμεσού, την οποία ευχαριστούμε θερμά για την όλη στήριξη και βοήθεια. Όπως γνωρίζετε, το πολυσέλιδο αυτό έργο αποτελεί καρπό συνεργασίας της Γραμματείας και του Κέντρου Αριστείας του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, αξιοποίηση ορθόδοξης κληρονομιάς και διαθρησκειακός διάλογος, καθώς και όλων των ερευνητών και συγγραφέων που συνέβαλαν στην ολοκλήρωσή του. Τα συγχαρητήρια της Βουλής των Αντιπροσώπων επισήμως στον καθένα και στην κάθε μία ξεχωριστά. Στον αφιερηματικό αυτό τόμο περιγράφονται λεπτομερώς 37 ιστορικοί ναοί της Σοφίας του Θεού, που έχουν οικοδομηθεί στο πρότυπο της Αγίας Σοφίας Κωνσταντινουπόλεως, περιλαμβανομένων των δύο ομώνυμων κυπριακών ναών σε Λευκοσία και Πάφο, τους οποίους οι Τούρκοι κατακτητές μετέτρεψαν σε μουσουλμανικούς τόπους λατρείας, όπως και πολλές άλλες εκκλησιές μας που λειτουργούν ως θεμένοι. Στην καλέσθητη έκδοση που κρατάτε στα χέρια σας, δεν θα ήταν υπερβολή να λέγαμε ότι αποκαλύπτατε το μεγαλείο και η οικουμενικότητα της χριστιανοσύνης. Στα κείμενα των έγκριτων επιστημόνων και στο πλούσιο φωτογραφικό υλικό που ξεδιπλώνεται στον τόμο, προβάλλονται ασύλληπτης ωραιότητας ναοί, ναοί οι οποίοι αποτελούν μνημεία της πολιτισμικής ταυτότητας και μακραίων ιστορίας 11 χώρων, αλλά και υπόμνηση ταυτόχρονα του ιστορικού χρέους που όλες και όλοι έχουμε για την προστασία και διατήρησή τους. Στην έκδοση, ορθώς δίνεται ιδιαίτερη έμφαση στο απαράμιλο σε ομορφιά κατασκευαστική και τεχνολογική αρτιότητα χτίσμα του Ναού της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη. Ένα αριστούργημα της Βυζαντινής τέχνης, από τα εμβληματικότερα μνημεία του χριστιανικού πολιτισμού και σύμβολο του ορθόδοξου χριστιανικού κόσμου με ακτινοβολία σε Ανατολή και Δύση. Ο επιβλητικός ναός που χτίστηκε επί βασιλείας του Ιωστινιανού του Πρώτου και αποτέλεσε επί αιώνες τόπο λατρείας, είναι ίσως το πιο αντιπροσωπευτικό δείγμα βασιλικής Μετρούλο. Ο τεράστιος ημισφαιρικός θόλος του προσδίδει μια εξωκοσμική μυστηριακή μεγαλοσύνη, όπου προσεγγίζονται αρχιετυπική χριστιανική πίστη και ανθρώπινη αγωνία. Είναι για κάθε χριστιανό ο ουράνιος θόλος όπου αντυχεί προτροπή άνοσχόμεντας καρδίας. Όπως προκύπτει από περιγραφές ιστοριογράφων και διηγήσεις περιηγητών, στο Ναό της Αγίας του Θεού Σοφία συντελείται ένα θαύμα, ένα καθοριστικό συναπάντημα με την πεπτουσία της θρησκείας, μια κάθαρση, ένα μυστηριακό άγγιγμα του ανθρώπου από το Δημιουργό του. Το άπλετο φως κατέκλυζε ως θυμίαμα το εσωτερικό της Μεγάλης Εκκλησίας, όπως αποκαλείται ο ναός στην πόλη του Μεγάλου Κωνσταντίνου, και διασκόρπιζε την επενέργεια του Παντοκράτορα στην ύλη, σε μια μυσταγωγική ιεροτελεστία, όπου τα θεία ενώνονταν με τα γήινα και σχηματοποιούνταν. Το αρχιτεκτονικό επίτευγμα της πόλης αποτελούσε απτή απόδειξη της νίκης του φωτός απέναντι στο σκοτάδι, σε ένα μυστηριακό συγκέρασμα του παρελθόντος με το παρόν, του πεπερασμένου κοσμικού στοιχείου με το αιώνιο άειλο, του ανθρώπινου με το θεϊκό. Στην ουσία, οι επισκέπτες γίνονταν κοινωνία ενός ακατάληπτου μυστηρίου. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, αν δεχτούμε ότι τα μνημεία λειτουργούν ως αποτύπωμα και χαρακές στη μνήμη, τότε η μνήμη, όπου και να την αγγίξεις, πονεί. Το πόσο διαχρονικά είναι τα λόγια του νομπελίστα Έλληνα ποιητή Γιώργου Σεφέρη, μπορούμε να το αντιληφθούμε αν αναλογιστούμε την αυθαίρετη απόφαση του Τούρκου Προέδρου να προβεί σε πράξη βέβυλη προς την ιστορικότητα ενός διαχρονικά πανανθρώπινου συμβόλου θρησκευτικής λατρείας, να μετατρέψει σε τζαμί ένα χριστιανικό ναό που από το 1985 συγκαταλέγεται στον κατάλογο των προστατευόμενων μνημείων παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Ατέρμονος ο κατάλογος των φθορών σε αρχαιολογικά στοιχεία λόγω της ανεξέλεκτης κοσμοσυρωής στον ιερό αυτό χώρο. Κάθε χαρακιά στα τυχώματα της εξέχουσας σημασίας χτίσματος και μια ανοιχτή πληγή που αιμορραγεί, μια ακόμη άλωση σε αξιακό επίπεδο. Οι τέσσερις μιναρέδες που περιστοιχίζουν από τα τέσσερα σημεία του ορίζοντα χωρίς εδώ την Αγία Σοφία
εγκλωβίζουν μια πνευματική κυβωτό. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό επιτρέψτε μου να αναφέρω ότι η Βουλή των Αντιπροσώπων προέβη στην ομόφωνη έγκριση ψηφίσματος με το οποίο καλείται η Τουρκία να σεβαστεί και να εκπληρώσει στο ακέραιο τις νομικές υποχρεώσεις που έχει αναλάβει για την προστασία του χαρακτήρα της Αγίας Σοφίας ως μνημείου παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Καλούνται επίσης η Ευρωπαϊκή Ένωση, τα Ηνωμένα Έθνη, η UNESCO να ασκήσουν αποτελεσματική πίεση στην τουρκική κυβέρνηση με σκοπό τη διαφύλαξη του οικουμενικού πολιτιστικού χαρακτήρα του μεγαλοπρεπούς αυτού ναού. Η προσπάθεια παραχάραξης της ιστορικής μνήμης αποτελεί πάγια πολιτική της Τουρκίας, με ορατές επιπτώσεις και στην πολύπαθη Κύπρο μας. Τα πολιτισμικά και θρησκευτικά μνημεία στο κατεχόμενο τμήμα του νησιού μας αποτελούν αδιάψευστους μάρτυρες της τουρκικής μυσαλλοδοξίας. Μάλιστα, η διάνοιξη της περίκλης της πόλης της Αμοχώστου συνιστά άλλο ένα 38 παράδειγμα παραβίασης βασικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων κατά στρατήγησης θεμελιωδών διεθνών και ευρωπαϊκών συμφωνιών. Καμία προσπάθεια αλλίωσης της πολιτισμικής μας ταυτότητας δεν πρέπει να περνά παρατήρητη. Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει το δίκαιο του ισχυρωτέρου να υπερισχύσει της νομιμότητας του διεθνούς και ευρωπαϊκού δικαίου. Για την πλήρη αποκατάσταση της ιστορικής αλήθειας χρειάζεται συλλογική προσπάθεια. Για ουσιαστική προστασία όλων των μνημείων συμβόλων που εξακολουθούν να υφίστανται την τουρκική βαρβαρότητα χρειάζεται συστράτευση δυνάμεων και λήψη άμεσων μέτρων. Κλείνοντας, θα ήθελα να συγχαρώ και πάλι, επιτρέψετε με ως Πρόεδρος της Βουλής, εκ μέρους όλων των συναδέλφων, τους συντελεστές του επιστημονικού και πνευματικού αυτού έργου Αγία Σοφία, οι ναοί της του Θεού Σοφίας ανά τον κόσμο, για το άρτιο και καλέσθητο αποτέλεσμα. Πρόκειται για ένα πολύτιμο μέσο που λειτουργεί ως απάντηση στην άνομη ενέργεια της Τουρκίας να μετατρέψει τον πλέον εμβληματικό χριστιανικό ναό σεν τζαμί, για μία δράση και αντίδραση στην τουρκική μυσαλλοδοξία και τον θρησκευτικό φανατισμό. Η πολύγλωσση αυτή έκδοση συνιστά χωρίς αμφιβολία ένα πολύ σημαντικό μέσο ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης της διεθνούς κοινής γνώμης για το οικουμενικό και μοναδικό αυτό μνημείο της Αγίας Σοφίας που αποτελεί κοινή πολιτιστική κληρονομιά ολόκληρης της ανθρωπότητας, οικουμενικό σημείο αναφοράς. Σας ευχαριστώ και πάλι σας καλωσορίζουμε στην Κύπρο μας, εδώ στη Λεμεσό και βεβαίως τις ευχαριστίες της Βουλής των Αντιπροσώπων στο σύνολό της. Να είστε καλά. Ακολουθεί χαιρετισμός από τον Δήμαρχο Λεμεσού, τον κύριο Νίκο Νικολαίδη. Σεβασμιότατη Μητροπολίτη Λεμεσού, σεβαστοί πατέρες, κυρία Πρόεδρε της Βουλής των Αντιπροσώπων, κύριε Γενική Γραμματέα της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης της Ορθοδοξίας, κύριοι βουλευτές, κύριε Αρχηγέ της Εθνικής Φρουράς, κύριε Βοηθέ Αρχηγέ της Αστυνομίας, φίλοι δήμαρχοι, φίλοι δημοτικοί σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, είναι με ιδιαίτερη πραγματικά τιμή εκ μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου και των Δημοτών της Λεμεσού, που καλωσορίζω στην πόλη μας τους διοργανωτές, τους συμμετέχοντες και όλους εσάς στην παρούσα σύνοδο της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης της Ορθοδοξίας. Η Λεμεσός, μια πόλη με ιστορία 4.000 χρόνων, διαμόρφωσε ισχυρούς δεσμούς με την Ορθοδοξία εδώ και αιώνες, μετά το πέρασμα των Αποστόλων Παύλου και Βαρνάβα από το νησί. Δεσμοί που αναδείχθηκαν και επισφραγίστηκαν με τη γέννηση στην Αμαθούντα του Αγίου Ιωάννη του Ελεήμονα, μετέπειτα Πατριάρχη Αλεξανδρίας και Πολιούχου Αγίου της πόλης μας. Δράττουμε τις ευκαιρίες να εκφράσω τη βαθιά εκτίμησή μας προς το έργο που επιτελεί από την ίδρυσή της με πρωτοβουλία της Βουλής των Ελλήνων η Διακοινοβουλευτική Συνέλευση της Ορθοδοξίας. Έργο που επικεντρώνεται στην ανάπτυξη της ορθόδοξης πολιτιστικής κληρονομιάς, στην ενίσχυση της επικοινωνίας των χωρών μελών και βουλευτών μελών της για την προώθηση του σημαντικού ρόλου της Ορθοδοξίας στην αντιμετώπιση των σύγχρονων κοινωνικών προβλημάτων με βάση τις αρχές της δημοκρατίας και τις αξίες του χριστιανισμού, τη συμβολή στο σύγχρονο παγκόσμιο διάλογο για τα ανθρώπινα δικαιώματα και την ειρηνική συνύπαρξη των λαών. Ως Έλληνας Κύπριος, αισθάνομαι την υποχρέωση να ευχαριστήσω την ΔΟΥΣΟΥΟ για την στεναρή υποστήριξη που παρέχει όλα αυτά τα χρόνια για τα δίκαια της ημικατεχόμενης Κύπρου μας
για τον αγώνα για απαλλαγή από την κατοχή και λύση του Κυπριακού, για τις προσπάθειες εντοπισμού των αγνοωμένων μας και για να τεθεί τέρμα στην σύλληση των εκκλησιών μας και την καταστροφή της πολιτιστικής μας κληρονομιάς στα κατεχόμενα. Η σημερινή εκδήλωση έχει επίκεντρο μια ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία που ανέλαβε η ΔΟΣΟΟ και που αφορά στην έκδοση ενός καλέσθητου τόμου με τίτλο Αγία Σοφία, η Ναή του Θεού Σοφία ανά τον κόσμο. Σκοπός του τόμου, όπως ελέγχθη, είναι η υπεράσπιση της ιστορικής αλήθειας και των υψηλών πανανθρώπινων αξιών που έχουν καταρακωθεί από την αυθαίρετη απόφαση της τουρκικής ηγεσίας να μετατρέψει σε μουσουλμανικό τέμενος τον ναό της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη. Η μελέτη αφορά σε όλους τους 37 ναούς που βρίσκονται σε 11 διαφορετικές χώρες σε ολόκληρο τον κόσμο, οι οποίοι φέρουν το όνομα της Σοφίας του Θεού. Η εντελεχής αυτή μελέτη των ναών παρέχει πληροφορίες για την ιστορική διαδρομή τους, το πολιτιστικό τους αποτύπωμα, την αρχιτεκτονική τους και τον εσωτερικό διάκοσμό τους. Είναι σημαντικό να τονιστεί ότι η σημαντική αυτή μελέτη έχει ήδη μεταφραστεί σε 9 γλώσσες και είναι υπομετάφραση σε άλλες 4, γεγονός που συμβάλλει στην καλύτερη διάχυσή της σε όλο τον κόσμο. Θέλω να συγχαρώ τους συμμετέχοντες βουλευτές μας στην ΔΟΣΟΟ, τόσο τον επικεφαλής κύριο Πανίκο Λεωνίδου, όσο και τους Ευθύμιο Δίπλαρο, Ηλία Μεριάνθους και Μαρίνο Μουσιούτα, για την αξιοσημείωτη δουλειά τους προς την κατεύθυνση της σύσφιξης των δεσμών της Κύπρου και της Εκκλησίας της Κύπρου με άλλες χώρες και με άλλες Ορθόδοξες Εκκλησίες ανά τον κόσμο. Ακόμα μια φορά σας καλωσορίζω στην πόλη μας και σας εύχομαι καλή επιτυχία στις εκδηλώσεις σας. Καλώς το βήμα των Αντιπρίτανη Ακαδημαϊκών Υποθέσεων του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου, Δόκτωρα Παντελεήμονα Κελίρη. Πανιερότατε, σεβασμιότατοι, θεοφελέστατοι και λοιπόν σεβαστών ιερατείων, ξεχωτάτη κυρία Πρόεδρε της Κυπριακής Βουλής των Αντιπροσώπων, έντιμοι κύριε βουλευτέ της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης Ορθοδοξίας, λοιποί βουλευτές, αξιότιμοι κύριοι ομιλητές της σημερινής εκδήλωσης, αγαπητέ κύριε Δήμαρχε Λεμεσού και Δήμαρχη της Περιφέρειας Λεμεσού, κύριε Αρχηγέ της Εθνικής Φρουράς, κύριε Βοηθέ Αρχηγέ της Αστυνομίας, εκλεκτοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερη χαρά χαιρετίζω τόσο εκ μέρους του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου, όσο και προσωπικά, την σημερινή εκδήλωση για την παρουσίαση του αφιερωματικού τόμου της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης της Ορθοδοξίας με τίτλο «Αγία Σοφία, η Ναή της του Θεού Σοφίας ανά τον κόσμο». Η έκδοση του τόμου αυτού έχει σαν ένα εκ των κυρίων στόχων του την ανάδειξη της επιτακτικής ανάγκης για προστασία της χριστιανικής πολιτιστικής κληρονομιάς και ειδικότερα την προβολή της σύλλησης χριστιανικών μνημείων και της μετατροπής χριστιανικών ναών σε μουσουλμανικά τεμένη. Η αφιερωμένη ναή στην του Θεού Σοφία, όπως περιλαμβάνονται στον αφιερωματικό αυτό τόμο, ο οποίος θα παρουσιαστεί εκτενώς στη συνέχεια από τους διακεκριμένους ομιλητές, αποτελούν τα σημεία σταθμούς της ευρωπαϊκής διαδρομής των μνημείων της του Θεού Σοφίας και την αναγνώρισή της ως πολιτιστικής διαδρομής του Συμβουλίου της Ευρώπης. Δεν πρέπει να ξεχνάμε πως ο αξεπέραστος από απόψεως αρχιτεκτονικής, τέχνης και πλούτου ναός της του Θεού Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη, καθώς και η μεταγενέστερη ανά τον κόσμο ναή της του Θεού Σοφίας, είναι το απάβγασμα και υπέρχο σύμβολο του χριστιανικού ορθόδοξου ελληνορωμαϊκού κόσμου και πολιτισμού. Του πολιτισμού της Ρωμιοσύνης που μας κληροδότησε η Ρωμανία, η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, η καταχρηστικά και λανθασμένα αποκαλούμενη σήμερα Βυζαντινή και ο οποίος πολιτισμός μεταλαμπαδεύτηκε στους αδελφούς Ορθόδοξους λαούς με τις εκάστοτε ιδιαιτερότητες του φυσικά. Η Ορθόδοξη πίστη μας, ο πολιτισμός μας, είναι το αποτέλεσμα της υπέροχης συνάντησης, σύνθεσης και σύμφυσης δύο φαινομενικά αντίθετων κόσμων και ρευμάτων του αρχαίου ελληνικού πνεύματος και του χριστιανισμού. Η σύμφυση αυτών των δύο συνιστοσών επιβιώνει ισχυρή μέχρι σήμερα και η όποια προσπάθεια διαχωρισμού και διάλυσης της είναι μάταιη και καταδικασμένη σε αποτυχία παρά την αλλοτρίωση
που έχουν υποστεί οι κοινωνίες μας και παρά τις προσπάθειες μείωσης, ροκανίσματος ή και εξάλληψης αυτής της σύζευξης από διάφορους κύκλους, ανεπίσημους, επίσημους, μυστικούς και φανερούς, εθνικούς και διεθνείς. Στην προσπάθεια διαφύλαξης του πολιτισμού μας επιβάλλεται σήμερα όσο ποτέ προηγουμένως η ανάγκη προστασία της χριστιανικής πολιτιστικής μας κληρονομιάς, άειλης και υλικής, η οποία διέπεται από το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο. Ιδιαίτερα για την Κύπρο μας, οφείλουμε να αναδεικνύουμε έντονα τις επιπτώσεις στην πολιτιστική μας κληρονομιά λόγω της κατοχής από τα τουρκικά στρατεύματα περιοχών της Κυπριακής Δημοκρατίας. Είναι πασιφανές πως η καταστροφή της πολιτιστικής κληρονομιάς στα κατεχόμενα εδάφη μας από το 1974 και εντεύθεν είναι αλληλένδετη με μια στρατηγική του κατακτητή που στοχεύει στην εξάλληψη κάθε μορφής πολιτιστικής έκφρασης και στην ανεπανόρθωτη βλάβη κάθε μορφής συλλογικής και αρχιακής μνήμης. Προσωπικό μου βίωμα, ο μεγαλοπραπής ναός της γενέτειράς μου κατεχόμενης Κομόπολης Ακανθούς, εις εκ των μεγαλυτέρων ναών της Κύπρου, αφιερωμένος στη μεταμόρφωση του Σωτήρος Χριστού, έχει μετατραπεί σε τέμενος. Με αυτά τα δεδομένα, υπάρχει επιτακτική ανάγκη να κινηθούμε προς όλες τις κατευθύνσεις, ώστε η διεθνής κοινότητα να εξετάσει εκ νέου την προσέγγιση της ως προς το μείζον ζήτημα της προστασίας της πολιτιστικής κληρονομιάς. Κλείνοντας, θα ήθελα να συγχαρώ τους συντελεστές του πολύ αξιόλογου και αφιερωματικού αυτού τόμου, καθώς και της σημερινής εκδήλωσης, και να ευχηθώ κάθε επιτυχία στις εργασίες της διευρυμένης συνεδρίασης της Διεθνούς Γραμματείας των Προέδρων και των Εισηγητών των Επιτροπών της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης της Ορθοδοξίας. Σας ευχαριστώ. Τώρα ο Σύμβουλος της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης Ορθοδοξίας, Δόκτωρ Κώστας Μιγδάλης, θα κάνει την παρουσίαση της συνέλευσης. Αγαπητοί μου, θα σας πάω λίγο πίσω για να θυμηθούμε την περίοδο την οποία ιδρύθηκε η Διακοινοβουλευτική Συνέλευση Ορθοδοξίας. 1990 έχει πέσει ο κομμουνισμός και πλέον μεγάλα τμήματα πληθυσμών από χώρες, πρώην σοσιαλιστικές χώρες, έρχονται στην Ελλάδα αναζητώντας επαφή με την ορθόδοξη πραγματικότητα της χώρας. Εκείνοι οι οποίοι περισσότερο, αν θέλετε, προσλαμβάνουν αυτό το φαινόμενο, είναι οι μονές της χώρας και ιδιαίτερα οι μονές του Αγίου Όρους. Αλλά υπάρχει και ένας πλούσιος προβληματισμός στους πολιτικούς. Τι γίνεται με την υπόθεση αυτή, πώς μπορεί αυτός ο κόσμος να ξαναβρει τις ρίζες του. Τότε λοιπόν είναι που οργανώνουμε στην Ορμήλια, στο γυναικείο μοναστήρι της Ορμήλιας στη Χαλκιδική, εξάρτημα της Ιεράς Μονής Σίμωνος Πέτρας του Αγίου Όρους, αυτό το συνέδριο με πρωτοβουλία της Βουλής των Ελλήνων, το οποίο αναζητούσε ποια είναι η θέση της Ορθοδοξίας στη νέα ευρωπαϊκή πραγματικότητα. Η Ελλάδα ήταν μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης τότε. Σε αυτό το συνέδριο κλήθηκαν θεολογικές σχολές, κλήθηκαν εκκλησίες και κλήθηκαν και βουλευτές από διάφορα σημεία, από διάφορες χώρες Ορθόδοξες. Εκεί λοιπόν σε μια πολύ μεγάλη ζήμωση που έγινε μεταξύ όλων αυτών των παραγόντων, εκείνο το οποίο ζητήθηκε, συζητήθηκε και ζητήθηκε είναι να υπάρξει μια συνέχεια. Είχαν μια αγωνία αυτοί οι άνθρωποι στην ψυχή τους. Πώς θα προχωρήσει αυτή η υπόθεση. Ξαφνικά ξαναβρίσκαν την Ορθοδοξία. Και μας καλούσαν εμάς στην Ελλάδα να αναλάβουμε πρωτοβουλίες. Τότε ανταποκρίθηκε η Βουλή των Ελλήνων, ήταν η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Αμέσως μετά έρχεται η κυβέρνηση Παπανδρέου, ανταποκρίθηκε και ο συγχωρημένος ο Τσαλδάρης και ο Απόστολος ο Κακλαμάνης και το 2014 κάναμε μια συνάντηση πλέον μόνο κοινοβουλευτικών στην Αθήνα, όπου εκεί υπογράψαμε και το καταστατικό. Πού στοχεύαμε και τι σκοπεύαμε. Να βάλουμε τις αξίες της Ορθοδοξίας και του Χριστιανισμού μέσα στον πολιτικό λόγο, στον διαμόρφωση πολιτικό λόγο,
της Ευρώπης τότε. Σας θυμίζω ότι είναι εποχή κατά την οποία είναι ο Ντελόρ πρόεδρος, η επικεφαλής. Ο Ντελόρ ήταν ένας άνθρωπος πιστός καθολικός και είχε κάνει πάρα πολλά τότε ώστε να υπάρχουν, να καταγράφονται οι αρχές του χριστιανισμού στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δυστυχώς αυτά στην πορεία όλα ξεχάστηκαν. Καταλήγουμε μετά από 30 χρόνια, 28 χρόνια, σε αυτήν την απίστευτη υπόθεση της ιστορίας της Αγίας Σοφίας. Και αναλαμβάνουμε αυτή την πρωτοβουλία. Η σκέψη ήταν να δείξουμε πρώτα σε όλους ότι η Αγία Σοφία δεν είναι μόνη της. Υπάρχουν άλλοι 37 ναοί, οι οποίοι είναι το παρακολούθημά της, είναι η συνοδεία της, αν θέλετε, της του Θεού Σοφίας. Τη συνοδεύουν μέσα στην ιστορία αυτή, να εκτίστηκαν μέσα στα χρόνια, έτσι. Και το διαπιστώνουμε πως ο κόσμος το αντιλαμβάνεται πολύ καλά. Κάνουμε και με έναν διεθνή διαγωνισμό, δείτε αυτές τις φωτογραφίες, αν βρίσκετε λίγο χρόνο μετά περιηγηθείτε τις. Είναι αποτέλεσμα διεθνούς διαγωνισμού φωτογραφίας, το οποίο το πρώτο βραβείο το κερδίζει ένας Αμερικάνος φωτογράφος και είναι η Αγία Σοφία της Αχρίδος το πρώτο βραβείο. Διεθνής Κριτική Επιτροπή. Και ο επόμενος στόχος είναι να στήσουμε ένα δίκτυο, πολιτιστικό δίκτυο όπου θα συμπεριλάβουμε όλες τις Αγίες Σοφίες. Όμως στην πορεία μας προκύπτει και ένας άλλος στόχος και είναι πολύ ενδιαφέρον να τον καταθέσουμε. Αυτός ο τόμος αποτελεί και μία μαρτυρία του Ορθόδοξου και του Χριστιανικού Λόγου σε αυτή τη συζήτηση για το μέλλον της Ευρώπης, στην οποία έχει χαθεί η μπάλα. Μας απασχόλησε χθες τη διακοινοβουλευτική στη συνεδρίαση της Γραμματείας. Έχει χαθεί η μπάλα γιατί κάποιοι φαντάζονται ότι μπορεί τις χριστιανικές αξίες να τις μετασχηματίζουν πολύ εύκολα στον όρο ευρωπαϊκές αξίες. Και με αυτόν τον τρόπο να πορεύονται. Και εμείς τους λέμε ότι κάνετε λάθος. Δεν γίνεται ονοματίζοντας το κρέας ψάρι να προχωράμε στην ιστορία. Αυτές είναι αξίες χριστιανικές. Και λοιπόν και μέσα και από αυτή τη μαρτυρία τους θυμίζουμε αυτό. Να σας δώσω δύο στοιχεία ακόμα και τελειώνω. Στη διακοινοβουλευτική συμμετέχουν κανονικές αντιπροσωπείες κοινοβουλίων. Δηλαδή το κοινοβούλιο, ας πούμε, της Σερβίας λέει «Σας αποστέλω την αντιπροσωπεία, αυτή είναι η αντιπροσωπεία με αυτά τα ονόματα, βουλευτές». Συμμετέχουν επίσης ομάδες βουλευτών όπου τα κοινοβούλια για κάποιους δικούς τους λόγους δεν θέλουν να στείλουν. Δηλαδή, ας πούμε, στην Αμερική δεν μπορεί, το Αμερικάνικο κοινοβούλιο ή το Αυστραλέζικο δεν τα θεωρεί προσωπικά δεδομένα αυτά. Άρα λοιπόν εκεί συμμετέχουν ομάδες βουλευτών. Και υπάρχουν και περιπτώσεις όπου συμμετέχουν και μόνοι τους βουλευτές, γιατί είναι ένας Ορθόδοξος βουλευτής, ας πούμε, στη Σουηδία, δεν έχει καμία σχέση με αυτό, συμμετέχει ως μονάδα. Ασχολούμαστε με πολλά πράγματα, συμπληρώνουμε 30 χρόνια. Θελήσαμε να έρθουμε εδώ στην Κύπρο για να σας δείξουμε αυτή μας, να σας τη μοιράσουμε αυτή μας την εργασία, να τη χαρείτε και δείτε τώρα αμέσως ένα βιντεάκι μόνο για 3 λεπτά που είναι ακριβώς κινητικά αυτές οι Αγίες Σοφίες. Σας ευχαριστώ πολύ. Είναι κινηματογραφικό βίντεο.
Ακολουθεί ομιλία από τον Βυζαντινολόγο, αρχαιολόγο, δόκτωρα Χριστόδουλο Χατζη Χριστοδούλου, με θέμα Ναή της Αγίας Σοφίας στην Κύπρο. Πανιερότατε, σεβασμιότατη, θεοφιλέστατη, εξοχότατη κυρία Πρόεδρε της Βουλής, έντιμες κυρίες και έντιμοι κύριοι βουλευτές, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Θα ήθελα να εκφράσω τις θερμές ευχαριστίες μου στον επικεφαλής της Κυπριακής Αντιπροσωπείας στη Διακοινοβουλευτική Συνέλευση της Ορθοδοξίας, κύριο Πανίκο Λεωνίδου, για την τιμητική πρόσκληση μου που με απίφθινε να είμαι ένας εκ των ομιλητών στην παρουσίαση του αφιερωματικού τόμου που εξέδωσε η ΔΟΣΟΟ με τίτλο «Αγία Σοφία, η Ναή της του Θεού Σοφίας ανά τον κόσμο». Στην εισήγησή μου θα αναφερθώ στα τρία σημαντικότερα μνημεία της Κύπρου που είναι αφιερωμένα στη Σοφία του Θεού και βρίσκονται στη Λευκωσία και στην Πάφου. Ο γοθικός καθεδρικός ναός της Αγίας Σοφίας στη Λευκωσία βρίσκεται στην εντός των ενετικών τυχών παλιά πόλη και φαίνεται ότι χτίστηκε στη θέση παλαιότερου Βυζαντινού ναού. Η υπόθεση αυτή ενισχύεται από τα εντυχισμένα στο γοθικό ναό αρχιτεκτονικά μέλη παλαιότερου ναού, καθώς και από τη σφραγίδα του Λατίνου Αρχιεπίσκοπου Ευστόρ ντε Μοντεκού, στην οποία εικονίζεται ο προγενέστερος προφανώς Τρουλαίος ναός. Ο ναός της Αγίας Σοφίας είναι ένα από τα σημαντικότερα δείγματα σταυροφορικής αρχιτεκτονικής στο νησί και είναι ο μεγαλύτερος γοθικός ναός που χτίστηκε στην Κύπρο. Ο ναός διαθέτει περίπατο στη θέση του ιερού στα ανατολικά, στοιχείο που δεν απαντά σε κανένα άλλο ναό στο νησί και ψευδοεγκάρσιο κλήτος. Ο θεμέλιος λίθος τέθηκε το 1209 επί Λατίνου Αρχιεπισκόπου Τιερή. Οι εργασίες της πρώτης φάσης του 13ου αιώνα ακολουθούν τον ρυθμό της γοθικής αρχιτεκτονικής των μέσων του 12ου αιώνα. Η φάση αυτή παρουσιάζει επιδράσεις από τη γοθική αρχιτεκτονική της περιοχής του Παρισιού και της Καμπανίας. Κατά την πρώτη φάση, ο γλυπτός διάκοσμος είναι περιορισμένος. Ο ναός αποπερατώθηκε από τον Αρχιεπίσκοπο Τζοβάνι Ντελ Κόντε Πόλο στην τρίτη δεκαετία του 14ου αιώνα. Ο Αρχιεπίσκοπος Τζοβάνι έκτισε την πρόσωψη του ναού και δημιούργησε το βήμα και το τμήμα του κεντρικού κλήτους που περικλείεται από τους τρεις πρώτους κείονες που το χωρίζουν από πλάγια με τοιχογραφίες. Τα εγγένεια του ναού έγιναν στις 5 Νοεμβρίου 1326 από τον ίδιο Αρχιεπίσκοπο, παρόλο που το πρόπυλο μαζί με τους πύργους δεν είχαν τελειώσει. Το 1347 ο Πάπας Κλήμης ο IV εξέδωσε βούλα για τη συμπλήρωση και επισκευή του ναού, ο οποίος είχε πληγεί από σεισμό. Στη φάση αυτή ανήκει το πρόπυλο και ο βορειοδυτικός πύργος. Ο νότιος πύργος δεν χτίστηκε ποτέ, ούτε και η τοξοστοιχεία που θα ένωνε τους δύο πύργους, αν και είχαν προβλεφθεί. Ο δυτικός στίχος του ναού έχει τρεις μεγαλοπρεπείς εισόδους, από τις οποίες η κεντρική είναι η μεγαλύτερη. Στον όροφο, ένα μεγάλο εντυπωσιακό παράθυρο καταλαμβάνει το μήκος του κεντρικού κλήτους. Τα βαθμιδωτά περίθυρα των εισόδων έχουν πολλαπλά τόξα που διακοσμούνται με φύλλα και ανθέμια. Στις πλάγιες θύρες υπήρχαν τρεις κόχες σε κάθε πλευρά για την τοποθέτηση αγαλμάτων, όπου στις δύο κεντρικές υπήρχαν τα αγάλματα των προφητών Μωυσή και Ηλία και στο μέσο το άγαλμα του Χριστού που αναπαριστούσαν τη μεταμόρφωση που ήταν και το εγγένειο του ναού. Στο ναό της Αγίας Σοφίας οι Λουζινιανοί στέφονταν βασιλείς της Κύπρου.
Ο ναός μετατράπηκε σε τζαμί από τους Τούρκους όταν κατέλαβα την Λευκωσία το 1570 με την ονομασία Αγία Σόφια. Τότε προστέθηκα δύο μιναρέδες και καταστράφηκε ο πλούσιος γλυπτός και τοιχογραφικός διάκοσμος του εσωτερικού, καθώς και τα φυκά μνημεία των βασιλέων του οίκου των Λουζινιανών. Από τις τοιχογραφίες απομένουν σήμερα κάποιοι σταυροί στο βόρειο τοίχο. Για τον επόμενο ναό έχει γράψει το κείμενο ο συνάδελφος Γιώργος Φιλοθέου. Ο ναός της Αγίας Σοφίας είναι χτισμένος στη συνοικία Μούταλο στο Χτίμα, τη νέα πόλη της Πάφου, και δεσπόζει με το μέγεθός του. Η προφορική παράδοση διατήρησε την ονομασία του ναού ως Αγία Σοφία. Με την ίδια ονομασία φέρονται και οι ναοί που έγιναν μετέπειτα τζαμιά στο χωριό Τίμη του 10ου αιώνα και ναός Μετρούλο στο χωριό Χούλου, ο οποίος ανακατασκευάστηκε τον 20ο αιώνα. Ο υφιστάμενος ναός στο Χτίμα είναι χτισμένος στη θέση παλαιότερου Βυζαντινού, από τον οποίο έχει διατηρηθεί σε χαμηλό ύψος το βόρειο κλήτος που κατέληγε σε αψίδα και τμήμα της κεντρικής αψίδας. Εικάζεται ότι χρησιμοποιήθηκε ως επισκοπικός μέχρι την εγκαθίδρυση του βασιλείου των Λουζινιανών και τον επακολουθήσαντα το 1260 εκτοπισμών του Ορθόδοξου Επισκόπου Πάφου στην Αρσινόη, τη σημερινή πόλη Χρυσοχούς. Ο ναός της Αγίας Σοφίας είναι σταυροειδής εγγεγραμμένος με οχτάπλευρο τρούλο και μικυλινδική αψίδα στα ανατολικά. Ο ναός στην κάτωψή του παρουσιάζει ασυμμετρία, αφού η βόρεια κεριά του Σταυρού είναι μεγαλύτερη από την νότια, λόγω του γεγονότος ότι στο σημερινό ναό εσωματώθηκε το βόρειο κλήτος του προγενέστερου. Η μορφολογία του τρούλου, οι σωστές αναλογίες, η μορφολογία της νότιας εισόδου, ο στρογγυλός φεγγίτης στη βόρεια πλευρά, συνηγορούν στην ανοικοδόμηση του ναού στο τέλος του 15ου αιώνα, την περίοδο της Ενετοκρατίας. Κάτω από τον κυκλικό φεγγίτη εντοπίστηκε λίθινο οικόσημο που ανήκει προφανώς στην οικογένεια του Δωρητή, το οποίο δεν έχει ταυτιστεί ακόμα. Το 1592 ο ναός της Αγίας Σοφίας μετατράπηκε σε τζαμί από τον Μεχμέτ Μπέι Εμπούμπεκίρ, ο οποίος διετέλεσε διοικητής της Πάφου. Και εδώ βλέπετε το εσωτερικό του όπως είναι σήμερα. Και στο νότιο κλήτος, το οποίο καταλήγει σε ημικυκλική αψίδα, υπάρχει ο τάφος του Χαφίζ Ιμπραχήμ Σι Εφέντη του 1885. Ως τζαμί εγκαταλείφθηκε το 1974. Για την επιδιόρθωση του ναού έγιναν αρχικά από το τμήμα αρχαιοτήτως το 1989 διάφορες εργασίες, ενώ πρόσφατα συντηρήθηκε από τη Δικοινοτική Τεχνική Επιτροπή για την Πολιτιστική Κληρονομιά μεταξύ των ετών 2009-2012. Η τελευταία συντήρηση συγχρηματοδοτήθηκε από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης στο πλαίσιο του προγράμματος Διασυνοριακής Συνεργασίας Ελλάδας-Κύπρος 2007-2013. Ο ναός της Αγίας Σοφίας στο Χτίμα είναι ο πιο σημαντικός βυζαντινός ναός, ο οποίος διασώζεται στην πόλη της Πάφου και η ανάγνωσή του δίδει ενδιαφέροντα στοιχεία για την Πάφο και την ιστορία της. Ο ναός που μετατράπηκε σε τζαμί στην Τίμη είναι γνωστός ως Αγία Σοφία ή Αγία Ειρήνη. Πρόκειται για συνεπτυγμένο σταυροειδή εγγεγραμμένο ναό με τρούλο του 10ου αιώνα, ο οποίος δέχτηκε επεμβάσεις κατά τον 14ο. Ο Νάρθικας, ο οποίος έχει εγγεγραμμένη σταυρόσχημη κάτωψη, προστέθηκε τον 11ο αιώνα και στεγάζεται με φουρνικό. Είναι άγνωστο πότε μετατράπηκε σε τζαμί. Κατά τις εργασίες που διεξήγαγε το τμήμα αρχαιοτήτων, ανασκάφηκε και αποκαταστάθηκε το αρχικό δάπεδο και αποκαλύφθηκαν υπολείμματα τοιχογραφιών
μεταξύ αυτών και του Αγίου Αυξηβίου του 12ου αιώνα, που είναι και η παλαιότερη σωζόμενη απεικόνηση του μεγάλου ιεράρχη των Σόλων της Κύπρου στη ζωγραφική του νησιού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ακολουθεί ομιλία από τον καθηγητή του Ανοιχτού Πανεπιστημίου, ο δόκτωρα Στέφανο Ευθυμιάδη, με θέμα «Λαός και κλήρος στη Βυζαντινή Αγία Σοφία». Πανιερότατε, σεβασμιότατη, θεοφιλέστατη, εξοχότατη κυρία Πρόεδρε της Βουλής, έντιμες κυρίες και έντιμοι κύριοι βουλευτές, εκλεκτές προσκεκλημένες και εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Θα ήθελα καταρχάς να ευχαριστήσω τον φίλτατο Πανίκο Λεωνίδου για την πρόσκληση να συμμετάσχω σε αυτή την εκδήλωση. Υπάρχουν δύο τρόποι να προσεγγίσει την Αγία Σοφία ως σύγχρονος μελετητής. Ο πρώτος είναι ο πρόδειλος και ο προφανής, εκείνος του θαυμασμού ενός αρχιτεκτονικού θαύματος, το οποίο αντιπωσιάζει με το εξωτερικό του μεγαλείο και το εσωτερικό του κάλος. Τα όσα γνωρίζουμε από τις ιστορικές πηγές εποχής κατά την οποία ανοικοδομήθηκε, καθιστούν το θαυμασμό μεγαλύτερο και μαζί γεννούν την εύλογη απορία πώς, για τα μέτρα της εποχής εκείνης και όχι μόνο, μια δεύτερη και νέα Αγία Σοφία γεννήθηκε σε διάστημα 5 χρόνων και μόνο. Αυτή είναι η λαμπρή Αγία Σοφία που εξακολουθεί να μας εντυπωσιάζει και που η φήμη της εξακοντίστηκε και εξακοντίζεται στα πέρατα της γης, σε όλες τις γωνιές όπου έθαλε ή θάλει η Ορθόδοξη Χριστιανοσύνη. Την οκτινοβολία αυτή αποτυπώνει το σημαντικό βιβλίο που τιμάμε σήμερα και που ανάμεσα σε πολλά άλλα μας υπενθυμίζει ότι η Αγία Σοφία ήταν και παραμένει ο γνώμονας και το πρότυπο για όλες σχεδόν τις εκδηλώσεις της χριστιανικής λατρείας. Εκκλησίες εξακολουθούν και τη σύγχρονη εποχή να παίρνουν το όνομά της και να ακολουθούν το λειτουργικό τυπικό που ως καθημερινή πράξη δεν έπαβε για αιώνες να ακολουθείται στον πλέον περιώνυμο ναό του Βυζαντίου. Το βιβλίο αυτό έρχεται πολλαπλώς να συμβάλλει στο συνεχώς ανανεούμενο επιστημονικό ενδιαφέρον για το ναό που ταυτίστηκε αφενός με τη Βυζαντινή Ορθοδοξία, αφετέρου κατέστη το διαμφισβήτητο σύμβολο της Βυζαντινής Κωνσταντινούπολης. Μονογραφίες και μελέτες που εμφανίστηκαν τελευταία χρόνια μίλησαν διαξοδικά για το φως και τη λάμψη της Αγίας Σοφίας, τον ήχο και την ακουστική της. Ενώ όσο και να καλύφθηκε το χριστιανικό της παρελθόν, η υποψία είναι πλέον βεβαιότητα ότι ακόμα το λαμπρό αυτό οικοδόμημα δεν έχει αποκαλύψει όλα τα μυστικά του. Υπάρχει όμως και ένας δεύτερος τρόπος για να μελετήσουμε και να γνωρίζουμε τη Βυζαντινή Αγία Σοφία. Είναι εκείνος που δεν την αντιλαμβάνεται στατικά, δηλαδή ως ένα οικοδόμημα που ορθώνεται επιβλητικό και ακίνητο μέσα στην πολυτάραχη ζωή μιας μεγαλούπολης, για πολύ καιρό της μεγαλύτερης και πολυπληθέστερης πόλης της ύστερης αρχαιότητας και του μεσαιωνικού κόσμου. Είναι ο τρόπος θέασης της Αγίας Σοφίας από τη σκοπιά του λαού και του κλήρου της, μέσα στην εξελικτική πορεία της μέσα στα χρόνια. Όχι μόνο ως ακίνητη εικόνα που εμπνέει δέος και θαυμασμό στο θεατή, τότε και σήμερα, αλλά ως ένας λειτουργικός ανθρώπινος χώρος και θεσμός που εξελίσσεται μέσα στο χρόνο και βιώνεται όχι πάντοτε με τα ίδια μέτρα και σταθμά, αλλά όπως το εκάστοτε το υπαγορεύουν οι ιστορικές συγκυρίες. Πράγματι, η ιστορία επιφύλαξε στη Μεγάλη Εκκλησία τη μοίρα ενός πολιτικά φορτισμένου οικοδομήματος, ευαίσθητου σε όλες τις εξωτερικές επιδιώξεις και παρεμβάσεις. Το γεγονός της καταστροφή της κατά τις ταραχές της τάσης του Νίκα το 532 ήταν ενδεικτικό ότι κατά τη διάρκεια της Βυζαντινής περίοδου η Αγία Σοφία έπρεπε να γίνει μάρτυρας και να αντέξει όλες τις κοινωνικές και πολιτικές εντάσεις που παντοειδώς την απειλούσαν. Παράλληλα, η πτώση του Τρούλου της από ένα καταστροφικό σεισμό 25 χρόνια αργότερα ήταν άλλο σήμα κινδύνου για το πόσο ευάλωτο ήταν το κτίσμα σε φυσικές καταστροφές. Όσοι ιστορικοί χρονικογράφοι και ποιητές τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν την επένεσαν ως αρχιτεκτονικό επίτευγμα, δεν άφησαν το γεγονός αυτό απαρατήρητο στις αφηγήσεις τους. Ο Ρωμανός ο Μελωδός στο περίφημο κοντάκιό του για τους σεισμούς και τις πυρκαγιές παρακαλεί τον Κύριο και Δημιουργό το «της Εκκλησίας στερεώσε της αυτού εγχείρημα και έδρασμα».
Ο ιστορικός Προκόπιος ολοκληρώνει την εκτενή περιγραφή της θαυμάσιας αυτής της κατασκευής, αναφέροντας πόσο στυνανός νοιαζόταν για την ολοκλήρωση του εγχειρήματος και τονίζοντας τις τεχνικές οδηγίες που ο ίδιος έδωσε για να διασφαλίσει τη στέρεη κατασκευή. Λίγα χρόνια αργότερα, το 562, στο ανώνυμο κοντάκιο, το αφιερωμένο στα δεύτερα εγγένεια του ναού, μετά τη δεύτερη ανοικοδόμηση του γκρεμισμένου Τρούλου, διαβάζουμε σε ένα στίχο πως το στήριγμα του ναού είναι ο ίδιος ο Χριστός. Στους αιώνες που ακολούθησαν, η κοινωνική εμβέλεια και ακτινοβολία της Αγίας Σοφίας παρέμεινε μοναδική. Ως θεσμική αυτοκρατορική εκκλησία μπορούσε να φιλοξενήσει και να στέρξει από τον επώνυμο άνθρωπο στον ανώνυμο λαό. Ήταν πράγματι μεγάλο προνόμιο να ενταχθεί κανείς στον κλήρο της Μεγάλης Εκκλησίας, όπως την αποκαλούσαν οι Βυζαντινοί, πόσο μάλλον να ηγηθεί του κλήρου αυτού. Από το τέλος του 6ου μέχρι και τα μέσα του 8ου αιώνα, όλοι σχεδόν οι Πατριάρχες Κωνσταντινούπολης είχαν διατελέσει κληρική της Αγίας Σοφίας. Η προνομιακή αυτή ταυτότητα δεν διασαλεύτηκε, παρόταν επικράτησαν πολιτικές προτεραιότητες στην επιλογή των Πατριαρχών τον 9ο και τον 10ο αιώνα. Βλέπουμε την έγλεια αυτή του κλήρου της να επανέρχεται στο προσκήνιο τον 11ο και τον 10ο αιώνα, περίοδο θριάμβου της ρητορικής, όταν η ευγλωτία καθίσταται αναγκαίων προσών κάθε ποινεμενάρχη. Η ικανότητα στο λόγο αποκτά πιο πνευματική διάσταση και ο τίτλος του διδασκάλου της Αγίας Σοφίας περιποιεί ξεχωριστή τιμή σε όποιον τον φέρει. Ο μεγάλος αριθμός των κληρικών της Αγίας Σοφίας αποτελεί ένα απόσπαστο μέρος μιας γραφειοκρατικής οργάνωσης απαραίτητης για τη διαχείριση των υποθέσεών της. Πρωταρχικό μέλημα για τον κλήρο της ήταν η υπεράσπιση της οικονομικής ευρωστίας του καθεδρικού ναού έναντι εκείνων που είχαν βλέψει την περιουσία του. Χαρακτηριστικά αναφέρουμε ότι το μεγάλο ποσό που ο αυτοκράτορας Ηράκλειος τον 7ο αιώνα οικειοποιήθηκε από τους πόρους της Αγίας Σοφίας προκειμένου να υποστηρίξει οικονομικά τις κατά των Περσών εκστρατείες του, διέταξε μετά την αίσια έκβασή τους να επιστρέφεται στο ναό ως ετήσιο έμβασμα από το αυτοκρατορικό ταμείο. Η ανθρωπογεωγραφία της Αγίας Σοφίας, ο κόσμος που δήλωνε την παρουσία του στο εσωτερικό ή στο εξωτερικό της, ήταν πολυδιάστατη. Δεν περιελάμβανε μόνο αυτοκράτορες, πατριάρχες, το κλήρο και τον εκκλησίασμα, αλλά και εμπόρους, προσκυνητές, επισκέπτες, ακόμα αιτητές ασύλου. Όλοι αυτοί δεν παρελάβουν μόνο στα κείμενα που μας κληροδότησε η Βυζαντινή περίοδος, αλλά εμφανίζονται είτε ανώνυμοι είτε επώνυμοι στα χαράγματα, τα γκραφίτι που άνδρες και γυναίκες κάλυσαν πάνω στα μάρμαρα, κυρίως των κατηχουμενίων της, δηλαδή του γυναικονίτη. Εκεί μέχρι και οι Βάραγγοι, δηλαδή οι Βίκινγκς, επισκέπτες του ναού, θα ζωγραφίσουν άτεχνα τα καράβια τους, θέλοντας έτσι να αποτυπώσουν την παρουσία τους σε ένα χώρο απαράμιλο και ιερό. Και κάπου πιο κρυφά, εκεί πάνω στα τούβλα της τυχοποιίας του Τρούλου, δύο ταπεινοί κτίστες απαθανάτησαν το όνοματά τους, Γρηγόριος και Πανταλέων. Ο Άραβας Χαρούν Ιμπν Γιαχία, εχμάλωτος του αυτοκράτορα Λέοντα του Έκτου, στα τέλη στις αρχές του 10ου αιώνα και επισκέψει Αγίας Σοφίας, θα μιλήσει για παρουσία 50.000 ανθρώπων στο ναό, χαρακτηρίζοντάς το εκκλησία για τον απλό λαό, δηλαδή λαϊκή εκκλησία. Αιώνες μετά, το 1492, επί αυτοκράτορα Μανουήλ Δευτέρου Παλαιολόγου, ένας Ρώσος προσκυνητής, ο Ιγνάτιος του Σμόλενσκ, θα κάνει λόγο για μια πολυπληθή αυτοκρατορική πομπή που χρειάστηκε ώρες για να φτάσει από το παλάτι στο ναό. Η παρουσία του λαού στο χώρο ήταν πολυπίκυλη και πάντοτε το κέντρο ή ο προάγγελος σημαντικών γεγονότων και ιστορικών εξελίξεων. Εκεί το 1054 κηρύχθηκε το σχίσμα των δύο εκκλησιών και εκεί στις 12 Δεκεμβρίου του 1452, τις παραμονές της κατάληψης Κωνσταντινούπολης από τους Οθωμανούς, ο Κωνσταντίνος 11ος Παλαιολόγος θα κηρύξει την Ένωση Εκκλησιών, ίστατη και απέλπιδα προσπάθεια αποτροπής του τέλους. Λίγους μήνες μετά τη διακήρυξη αυτή, η μεταστροφή της Αγίας Σοφίας σε Ισλαμικό τέμενος γίνεται μοιραίο γεγονός που καιροί το θέλησαν να επαναληφθεί στα χρόνια μας. Έστω και αν τη στέρισε τη χριστιανική της ταυτότητα, η ιστορία ήταν πάντοτε γενναιόδορη με την Αγία Σοφία. Την κράτησε πάντοτε στο προσκήνιο, διέδωσε τη φήμη και το μεγαλεία της παντού και παντός μέσα στους αιώνες δεν άλλαξε, δεν αλλίωσε ποτέ το όνομά της. Σας ευχαριστώ.
Γιατί μας ενδιαφέρει σήμερα η Αγία Σοφία και ο Βυζαντινός πολιτισμός? Αυτό θα μας το απαντήσει ο πολιτικός επιστήμονας, συγγραφέας, κ. Κωνσταντίνος Χολέβας. Σεβασμιότατοι Μητροπολίτε, Θεοφιλέστατοι Επίσκοποι, αξιότιμη κυρία Πρόεδρε της Βουλής, στρατηγέ μου, εκλεκτοί εκπρόσωποι των τοπικών αρχών, φίλες και φίλοι. Ο προσκυνητής της Κυπριακής γης συγκινείται όταν προσεγγίζει τη μεγάλη μορφή του Αγίου Νεοφύτου, του Εγκλίστου, και διαβάζει ότι ένας βοσκός που έμαθε γράμματα σε ηλικία 18 ετών και θεωρείται σήμερα σπουδαίος εκκλησιαστικός συγγραφεύς του ελληνοορθοδόξου κόσμου, μεταξύ πολλών άλλων έγραψε και ένα ιστορικό κείμενο περί των καταχώραν Κύπρων Σκεών, για τα δεινά δηλαδή που υπέστη Κύπρος τέλη 12ου με αρχές 13ου αιώνος. Και προσέξτε, ο Άγιος Νεόφυτος, κλεισμένος πάνω στη σπηλιά του στην Εγκλίστρα, πώς τοποθετεί τον εαυτό του, την ταυτότητά του, όταν ομιλεί για τις σταυροφορίες, όταν ομιλεί για την έλευση των Ιγκλίνων, των Άγγλων δηλαδή, με τον Ριχάρδο τον Λεοντόκαρδο, από την Ιγκλιτέρα, πόρο απέχουσα της Ρωμανίας. Ήρθαν, λέει, οι σταυροφόροι του Ριχάρδου Λεοντόκαρδου από ένα μέρος που είναι μακριά από μας, τους Βυζαντινούς, από την Ρωμανία. Θεωρεί τον εαυτό του υπήκοο της Ρωμιοσύνης, της Ρωμανίας, που ήταν το πραγματικό όνομα της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, από τη Νέα Ρώμη Κωνσταντινούπολη. Και ένας νομπελίστας ποιητής μας, ο Γιώργος Σεφέρης, ο οποίος το 1953 επισκέφθηκε την Εγκλίστρα του Αγίου Νεοφύτου και έγραψε το περίφημο ποίημα «Νεόφυτος, ο Έγκλιστος μιλά», συγκινείται από τον τρόπο με τον οποίο ο Άγιος Νεόφυτος περιγράφει την ορθόδοξη ταυτότητα του λαού, του νησιού εδώ, και τη διαφοροποίηση από τους σταυροφόρους. Και βλέπουμε λοιπόν να γράφει ο Σεφέρης υπέρογγες αρχιτεκτονικές, Λαρίων, Φαμαγκούστα, Μπουφαβέντο, σχεδόν σκηνικά. Ήμασταν συνηθισμένοι να τα στοχαζόμαστε αλλιώς το Ιησούς Χριστός νικά, που είδαμε κάποτε στα τείχη της βασιλεύουσας, και συνεχίζει στη συνέχεια, για μας ήταν άλλο πράγμα ο πόλεμος για την πίστη του Χριστού και για την ψυχή του ανθρώπου, καθισμένη στα γόνατα της υπερμάχου στρατηγού, που είχε στα μάτια ψηφιδωτό τον καημό της Ρωμιοσύνης, τον καημό της Ρωμιοσύνης, της ελληνοορθόδοξης παράδοσης, τον πόνο των ανθρώπων που είδαν η Ορθοδοξία να προσβάλλεται από εισβολής, είτε με τρόπο στρατιωτικό είτε πολιτιστικό. Και αυτή η Ρωμιοσύνη ενέπνευσε και σε νεότερες εποχές και τον πολύ γνωστό Κύπριο ποιητή, τον Βασίλη Μιχαηλίδη, που έδωσε και ένα μήνυμα ελπίδας ότι η Ρωμιοσύνη αντέχει και θα χαθεί, αναχαθεί, μόνον, λέει, όντας ο κόσμος λείψει, μόνο αν έρθει η συντέλεια του κόσμου. Και είναι ένα μήνυμα ελπίδας να κρατηθούμε σε αυτή την παράδοση της Ρωμιοσύνης. Αλλά και ευρύτερα, αφού εντοπίσαμε την σύνδεση της Κύπρου με τη Βυζαντινή παράδοση, και ευρύτερα για έναν άνθρωπο που σήμερα ζει σε άλλες χώρες της Ευρώπης ή του ευρύτερου κόσμου. Πρώτα απ' όλα, τι σημαίνει το Βυζάντιο, η Βυζαντινή παράδοση, η Αγία Σοφιά για τους Ορθοδόξους λαούς? Η Ορθόδοξη θυελατρία, οι ακολουθίες μας ενώνουν. Ο Δημήτριο Μπολένσκι, καθηγητής στο Λονδίνο, έγραψε ένα βιβλίο «Η Βυζαντινή κοινοπολιτεία». Δια της Ορθοδοξίας, δια της θείας λατρείας, έχουμε το Byzantine Commonwealth, η Βυζαντινή κοινοπολιτεία. Τελούμε τους χαιρετισμούς και τι θυμόμαστε? Θυμόμαστε ένα γεγονός του 7ου αιώνος, όταν αμύθηκε η Κωνσταντινούπολη εναντίον των Αβάρων με τη βοήθεια της Παναγίας. Ακούμε και διαβάζουμε και βλέπουμε
εκατομμύρια χριστιανών, κυρίως στην Ανατολική Ευρώπη, να χρησιμοποιούν ένα αλφάβητο που γνωστό είναι ως κυριλλικό. Είναι από την παράδοση των Ελλήνων, Θεσσαλονικαίων Ιεραποστόλων του 9ου αιώνα, του Κυρίλου και του Μεθοδίου, οι οποίοι βοήθησαν τους σλαβικούς λαούς και εκείνοι και οι μαθητές τους να γνωρίσουν την Ορθοδοξία, αλλά όχι επιβάλλοντας αλλαγή ταυτότητας, σεβόμενη την ιδιαιτερότητα του κάθε λαού. Και έτσι σήμερα έχουμε αυτό το θαύμα του λεγόμενου κυριλλικού αλφαβήτου, που είναι η μεγαλογράμματη βυζαντινή γραφή. Το Βυζάντιο, η Ρωμιοσύνη αυτή του Βυζαντίου, επιβιώνει και στους Ορθοδόξους της Μέσης Ανατολής. Ρωτήστε τους, θα σας πούν, είμαστε Ρουμ Ορθοδόξ, από το Νέα Ρώμη, Κωνσταντινούπολη, από την Ρωμανία, από το Βυζάντιο. Και με την ευκαιρία αυτή να εκφράσουμε και την αλληλεγγύη μας σε όλους τους σεισμοπαθείς στην Τουρκία και στη Συρία. Και είδαμε εκεί και στην Αντιόχεια και στην Αλεξανδρέτα, που σήμερα ανήκουν στην Τουρκία, αλλά και στο Χαλέπι της Συρίας και αλλού, είδαμε Ορθοδόξους ναούς να καταστρέφονται. Είναι και αυτή μια συνέχεια του Βυζαντινού πολιτισμού. Είναι επιβίωση αυτού του Ρουμ, αυτού της Ρωμιοσύνης. Αν πάτε στη Γαλλία, θα δείτε στα βιβλιοπωλεία ένα βιβλίο που συζητήθηκε πάρα πολύ, του Σλιβέν Γκουγκενέμ, με τίτλο «Ο Αριστοτέλης στο όρος Σεν Μισελ», δηλαδή στο όρος του Αγίου, του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Τι λέει εκεί αυτός ο Γάλλος κορυφαίος επιστήμων? Ότι από το Βυζάντιο και οι Δυτικοευρωπαίοι έπαιρναν τα αρχαία ελληνικά κείμενα. Η ελληνική παιδεία, η ελληνική γραμματεία διαδόθη από τους Βυζαντινούς και από την Δυτική Ευρώπη με αντιγραφείς και με άλλους τρόπους. Και πάρα πολλοί επιστήμονες σήμερα το μελετούν αυτό στον χώρο τον ευρωπαϊκό. Άλλωστε, μην ξεχνάτε ότι η πρόεδρος των Πανεπιστημίων της Γαλλίας για πολλά χρόνια, όλων των Πανεπιστημίων, ήταν μία Βυζαντινολόγος, η γνωστή μας Ελένη Γλίκατση Αρβελέρ. Και όπως προχθές συζητούσαμε με τον εκπρόσωπο της Ρουμανίας στην ΔΟΣΟΥΟ, και ένας κορυφαίος πολιτικός και ιστορικός της Ρουμανίας, ο Νικολάη Γιώργα, έγραψε το βιβλίο «Byzance après Byzance», ότι δηλαδή για πολλούς αιώνες και η χώρα του ήταν το Βυζάντιο μετά το Βυζάντιο. Πολλοί θα έχετε διαβάσει τον Ουμπέρτο Έκο. Ίσως είδατε και την ταινία «Το όνομα του Ρόδου». Ξέρετε, ο Έκο δεν ασχολήθηκε μόνο με τον δυτικό μοναχισμό. Ασχοληθεί και με την Ορθόδοξη παράδοση. Αλλά αυτό το βιβλίο του, που υπάρχει στα ελληνικά, δεν το γνωρίζουμε οι περισσότεροι. Το βιβλίο λέγεται «Μπαουντολίνο». Δείχνει την Τετάρτη Σταυροφορία. Ο ίδιος Βόρειο-Ιταλός. Αλλά δέχεται ότι ήταν λάθος αυτό. Το καταδικάζει αυτό που έκαναν οι πρόγονοί του, ότι κατέστρεψαν την Ορθόδοξη Κωνσταντινούπολη, και τονίζει, έχει ως ήρωα τον Νικήτα Χωνιάτη, τον Θουκυδίδη της ιστοροβυζαντινής περίοδου, τον κορυφαίο ιστορικό που περιέγραψε τα γεγονότα του 1204, και ο Ουμπέρτο Έκο, αυτός αείμνηστος πλέον Ιταλός συγγραφέας, αναδεικνύει την παιδεία, την κλασική παιδεία του Νικήτα Χωνιάτη σε αντιπαραβολή με τους δικούς του προγόνους, τους σταυροφόρους της εποχής εκείνης, που τους θεωρεί αγραμμάτους. Ο ίδιος το λέει, ο Έκο. Και βλέπουμε να προβάλλεται μια μορφή ενός βυζαντινού ιστορικού, του Νικήτα Χωνιάτη, που θα έπρεπε και στον χώρο του ευρύτερου ελληνισμού και στην Ελλάδα και στην Κύπρο να τον διδάσκουμε, να τον τονίζουμε. Η Αγία Σοφία σήμερα μας θυμίζει την σύνθεση του πολιτισμού που έχει καθιερωθεί να ονομάζεται Βυζαντινός πολιτισμός. Αρχαιοελληνική παιδεία, κλασική γραμματεία. Ο Όμηρος ήταν βασικό ανάγνωσμα στα σχολεία, στην παιδεία των Βυζαντινών προγόνων μας. Ρωμαϊκό δίκαιο, δεύτερος πυλώνας. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης το ονομάζει Βυζαντινο-Ρωμαϊκό, διότι εκχριστιανίστηκε, έγινε πιο επίοικες. Και χριστιανική παράδοση. Αυτή θα έπρεπε να είναι σήμερα και η ταυτότητα της Ευρώπης. Το έχουν γράψει μεγάλοι, όπως ο Τόμας Έλιοτ, ο Πολ Βαλερί και άλλοι. Είναι, κύριε Γενικά Γραμματέα, και ευχαριστώ και για την πρόσκληση, κύριε Χαρακόπουλε, καλά κάνετε και τονίζετε ότι σήμερα τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης το έχουν ξεχάσει αυτό.
Καλό είναι να το θυμίζουμε. Η Αγία Σοφία λοιπόν θυμίζει και στην Ευρώπη τις ρίζες της. Διότι χωρίς ρίζες δέντρο δεν φυτρώνει. Σήμερα η Αγία Σοφία με αυτό που συνέβη το 2020 μας θυμίζει και ένα άλλο πρόβλημα. Μας θυμίζει μια μορφή εθνικισμού η οποία άλλοτε εμφανίζεται με κοσμικό και άλλοτε με ισλαμικό πρόσημο και σήμερα εμφανίζεται και ως νέος Οθωμανισμός. Μια μορφή εθνικισμού η οποία σήμερα κατέχει επί 49 χρόνια τη Βόρειο Κύπρο και μια μορφή εθνικισμού με θρησκευτικό πλέον χαρακτήρα που μετέτρεψε αυτό το μνημείο ναό για μας σε τζαμί. Προσέξτε τον συμβολισμό. Τι ώρα ανακοίνωσε ο Ερντογάν την απόφασή του? Ήταν 14.53. Θυμίζει. Ποια μέρα έγινε η πρώτη προσευχή της Παρασκευής στον μετατραπέντα ναό που έγινε τζαμί? 24 Ιουλίου 2020. Είναι η μέρα που υπεγράφει η συνθήκη της Λοζάνης. Και φέτος κλείνουν τα 100 χρόνια. Ποιο είναι το μήνυμα που μας δίνει? Δεν το λέω εγώ, το είπε και ενώπιον Έλληνος Προέδρου της Δημοκρατίας. Ότι η Λοζάνη είναι απληχιωμένη. Είναι η συνθήκη που ορίζει και τα σύνορα της σημερινής Τουρκίας, αλλά και την προστασία των μειονοτήτων. Τι μήνυμα λοιπόν μας δίνει? Χαίρε, μπράβο, έβγε Οθωμανική Αυτοκρατορία. Λάθος συνθήκη της Λοζάνης. Θέλω να την αλλάξω. Εμείς λοιπόν, με την ευκαιρία της παρουσίασης αυτού του τόμου και με την ευκαιρία των 30 χρόνων της ΔΟΣΟΟ, που πραγματικά είναι τιμή μου διότι ήμουν παρόν στην Ορμήλια, στα πρώτα βήματα, καταγγέλουμε με τρόπο πολιτιστικό, ειρηνικό, χριστιανικό και την συνεχιζόμενη κατοχή της Κύπρου και την καταστροφή των μνημείων στην Κύπρο μας, αλλά και την μετατροπή της Αγίας Σοφιάς σε τζαμί. Όμως δεν απογοητευόμαστε. Διότι η Ορθόδοξη παράδοση διδάσκει την ελπίδα. Όπως μας διδάσκουν οι θεολόγοι μας και οι κληρικοί μας, η Ορθόδοξη παράδοση είναι σταυροαναστάσιμη. Μας διδάσκει ότι μετά από τη Σταύρωση πάντα ακολουθεί η Ανάσταση. Σεβασμιότατοι, σεβαστοί πατέρες, ξοχωτάτη κυρία Πρόεδρε της Βουλής, φίλες και φίλοι, καλή Ανάσταση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ακολουθεί ομιλία από το Γενικό Γραμματέα της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης Ορθοδοξίας, δόκτωρα Μάξιμο Χαρακόπουλο. Πανιερότατε, σύμφωνα με τον Τσόρτσιλ, μια εκδήλωση θα πρέπει να εξαντλεί το θέμα και όχι το ακροατήριο. Εμείς φοβούμε ότι τα έχουμε εξαντλήσει και τα δύο. Και καθώς είμαι ο τελευταίος ομιλητής, θα προσπαθήσω σε αυτή την άψογη κυριολεκτικά εκδήλωση να είμαι κατά το δυνατό σύντομος. Σεβασμιότατοι, θεοφιλέστατοι, σεβαστοί πατέρες, εξοχοτάτη κυρία Πρόεδρε της Βουλής των Αντιπροσώπων, κύριε επικεφαλής της Κυπριακής Αντιπροσωπείας, κυρίες και κύριοι βουλευτές και ευρωβουλευτές, κύριοι σύμβουλοι της Διακοινωνικής Συνέλευσης Ορθοδοξίας, κύριε Δήμαρχε, οικοδεσπότα της εκδήλωσης, αρχηγέ, υπαρχηγέ, ακαδημαϊκοί, κυρίες και κύριοι, η χαρά μας είναι μεγάλη βλέποντας το ειλικρινές ενδιαφέρον των Κυπρίων, τόσο αυτών που έχουν θεσμικό ρόλο, όσο και των απλών πολιτών, όπως αποδεικνύεται από την αθρώα προσέλευση στη σημερινή εκδήλωση για τα ζητήματα της χριστιανικής, ορθόδοξης ταυτότητας, παράδοσης και ιστορίας. Και δεν θα μπορούσε να γίνει και αλλιώς, γιατί σε αυτό το νησί, από τους αποστολικούς χρόνους, επί ενός αρχαιοτάτου ελληνικού πολιτισμικού πεδίου, από τους μικυναϊκούς χρόνους, ο σπόρος του Ευαγγελίου βρήκε γόνιμο έδαφος. Και επί 2.000 χρόνια, παρά τις συνεχείς εισβολές, κατοχές, διώσεις,
προσπάθειες εγκατάλειψης της ορθόδοξης πίστης από ανατολικές και δυτικές δυνάμεις, αυτή παρέμεινε αναλύωτη, ισχυρή και ζωντανή μέχρι σήμερα. Εδώ, σε αυτό το ιστορικό σταυροδρόμι των Ηπείρων, έχοντας ακόμη το βάρος των συνεπειών της εισβολής και παράνομης κατοχής ενός μεγάλου τμήματος του νησιού από τον τουρκικό στρατό, επιμένεται να φυλάτετε Θερμοπύλες. Εμείς, ως Διακοινοβουλευτική Συνέλευση Ορθοδοξίας, επί 30 συναπτά έτη, επιδιώκουμε να προβάλλουμε και να προωθούμε τις κοινές αξίες και αρχές των Ορθοδόξων παραδόσεων διαμέσου των κοινοβουλευτικών θεσμών, στους οποίους συμμετέχουν, όπως υπόθηκε, βουλευτές από 25 χώρες και 3 Ηπείρους. Και ένα από τα σημεία αιχμής των δράσεών μας αποτελεί η μετατροπή της Αγίας Σοφίας της Κωνσταντινουπόλεως, αυτού του διαχρονικού φάρου της Οικουμενικής Ορθοδοξίας, αγλάισμα του Βυζαντινού πολιτισμού, του οποίου τέκνα και εγγόνια είμαστε όλοι μας, σε τζαμί. Παρακολουθήσαμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον τις εισηγήσεις για το θέμα αυτό από τους καταξιωμένους επιστήμονες, τον δόκτορα Χριστόδουλο Χάντζη Χριστοδούλου, τον δόκτορα Στέφανο Ευθυμιάδη και τον κύριο Κωνσταντίνο Χολέβα, τους οποίους ευχαριστώ για την τιμή που μας έκαναν. Ανέδειξαν στο σύντομο χρόνο που τους διατέθει πλευρές τόσο της ιστορικής και πνευματικής σημασίας της Αγίας Σοφίας, όσο και το ευρύτερο ζήτημα των βεβηλώσεων και καταστροφών χριστιανικών μνημείων. Για τη Διακοινωνική Συνέλευση Ορθοδοξίας, αυτό το φαινόμενο είναι εξαιρετικά κρίσιμο και έχουμε επιλέξει να το επικοινωνήσουμε και να αφυπνίσουμε τη διεθνή κοινή γνώμη με εκδηλώσεις όπως η σημερινή στη Λεμεσό. Έχουν προηγηθεί ανάλογες εκδηλώσεις στην Αθήνα και σε άλλες ελληνικές πόλεις, στην Ρώμη, στη Βενετία, στην Φλωρεντία και το Μιλάνο, στη Βασιλεία της Ελβετίας, στο Λονδίνο, στο Παρίσι και στις Βρυξέλλες. Ο τόμος έχει επιδοθεί σε υψηλά ιστάμενους πολιτικούς, θρησκευτικούς και ακαδημαϊκούς ηγέτες, όπως είναι ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος και ο Προκαθήμονος της Καθολικής Εκκλησίας Πάπας Φραγκίσκος. Έχουμε συναντήσει τους αρμοδίους επιτρόπους της Κομισιόν, όπως επίσης και τους παράγοντες της UNESCO, γιατί ο Ναός της Αγίας Σοφίας, εκτός από οικουμενικό σύμβολο της Ορθοδοξίας και του χριστιανικού κόσμου, είναι και στον κατάλογο των προστατευόμενων μνημείων της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Η θέλησή μας για την ανάδειξη του ζητήματος έχει δύο λόγους, Πανιερότατε. Ο πρώτος είναι ότι το θαύμα αυτό της αρχιτεκτονικής του 6ου αιώνος κινδυνεύει πραγματικά από την αθρώα προσέλευση επισκεπτών σε καθημερινή βάση που καταλύουν ακόμη και εντός του μνημείου. Γίνονται καταστροφές τις οποίες παραδέχονται και δημοσιεύουν ακόμη και τουρκικά μέσα ενημέρωσης. Στα Μάρμαρα του Δαπέδου, στην αυτοκρατορική 7-μετρη πύλη και στους τοίχους υπάρχουν φθορές που οδηγούν, όπως λένε οι ίδιοι οι Τούρκοι επιστήμονες, σε κίνδυνο το ναό τις επόμενες δεκαετίες εφόσον συνεχιστεί η ίδια πρακτική. Ο δεύτερος λόγος είναι η υπεράσπιση των παγκόσμιων ηθικών αξιών. Δεν πρέπει να επιτρέψουμε το δίκαιο της ισχύος να κατησχίσει την ισχύ του δικαίου, της ισχύος του δικαίου. Η αλήθεια δεν πρέπει επουδενή να καλυφθεί από το σκότος. Η αυθαίρετη απόφαση της τουρκικής ηγεσίας δεν πρέπει να μείνει αναπάντητη από τη διεθνή κοινότητα, γιατί τότε νομιμοποιείται μια λανθασμένη πρακτική που θα επιτρέπει στον καθένα να την επαναλαμβάνει. Και αυτό έχει σχέση και με την κατάσταση των χριστιανικών μνημείων στα κατεχόμενα, τα οποία ως Διακοινοβουλευτική Συνέλευση Ορθοδοξίας τα αναδεικνύουμε και ζητούμε την προστασία τους από τους αρμόδιους φορείς και θεσμούς. Κυρίες και κύριοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, όπως επισημάνθηκε από τους προλαλήσαντες, η συμπερίληψη των ναών της Αγίας Σοφίας σε αυτόν τον τεράστιο άξονα της Ευρασίας αποδεικνύει το κοινό χριστιανικό υπόβαθρο του πολιτισμού μας.
και αποτελεί την καλύτερη απάντηση σε όσους αμφισβητούν αυτό το παρελθόν στη διαμόρφωση του ευρωπαϊκού μέλλοντος. Όμως, σε μια εποχή παγκόσμιας ρευστότητας, αμφισβήτησης των αξιών και αναζήτησης οδού ελπίδας και αισιοδοξίας, οι κοινές μας ρίζες μπορούν να μας δώσουν την δύναμη για να προχωρήσουμε προς τα εμπρός, χάριν της ειρήνης, της ευημαρίας και του καλού. Τελειώνοντας, θα ήθελα να εκφράσω τις θερμότατες ευχαριστίες της Διακοινωνικής Συνέλευσης Ορθοδοξίας προς τη Βουλή των Αντιπροσώπων της Κυπριακής Δημοκρατίας, την αξιότιμη Πρόεδρο, κυρία Ανίτα Δημητρίου, η οποία στάθηκε αρρωγό σε όλη την επιτυχημένη αυτή διοργάνωση. Και να την ευχαριστήσω επίσης, γιατί πριν λίγο με διαβεβαίωσε ότι η Βουλή των Αντιπροσώπων θα αναλάβει το κόστος της ανατύπωσης ικανού αριθμού αντιτύπων του τόμου, προκειμένου να έχουμε τη δυνατότητα να τον προσφέρουμε δωρεάν σε όσο το δυνατόν περισσότερους πολίτες. Επειδή είναι και ο πρόεδρος των αρμοδίων υπηρεσιών από την Ελληνική Βουλή, οι ευχαριστίες αυτές είναι πάντοτε προς τη Βουλή των Ελλήνων, η οποία στέκεται αρρωγός μας. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον επικεφαλής της Κυπριακής Αντιπροσωπείας, τον φίλο Πανίκο Λεωνίδου, ο οποίος υπήρξε εμπνευστής αυτής της εκδήλωσης και ψυχή της όλης πρωτοβουλίας μας εδώ στην Κύπρο, όπως και τους συναδέλφους από την Κυπριακή Βουλή που συμμετέχουν στην αντιπροσωπεία. Και τέλος, πανιερότατε, άφησα εσάς θερμές ευχαριστίες στον Μητροπολίτη Λεμεσού Γέροντα Αθανάσιο, ο οποίος είχε την ευγενική καλοσύνη να μας φιλοξενεί σήμερα σε αυτόν τον εξαίρετο χώρο και να βοηθήσει παντιοτρόπως στη διοργάνωση της αποψινής υψηλού επίπεδου εκδήλωσης. Και βεβαίως να ευχαριστήσω όλες και όλους εσάς που με υπομονή συμμετείχατε, ευλαβικά θα έλεγα, με θρησκευτική ευλάβεια στην σημερινή εκδήλωση. Θερμά σας ευχαριστούμε όλους. Να είστε καλά. Λοιπόν, θα κάνουμε 5 λεπτά διάλειμμα και θα επανέλθουμε, γιατί ακολουθεί και καλλιτεχνικό πρόγραμμα.
λίγο. Παιδιά. Σωρό δεν είναι. Έχω εδώ. Έχω εδώ. Εντάξει. Νομίζω να επιστρέψουμε πίσω στις θέσεις μας. Να σας παρακαλέσω να επιστρέψουμε πίσω στις θέσεις μας. Να σας παρακαλέσω πάρα πολύ να επιστρέψουμε πίσω στις θέσεις μας, γιατί ακολουθεί καλλιτεχνικό πρόγραμμα από τη χοροδία του Δήμου Μέσα Γειτονιά. Να συνεχίσουμε, άρα επιστρέφουμε πίσω στις θέσεις μας. Λοιπόν, επιστρέφουμε πίσω στις θέσεις μας όλοι, γιατί ακολουθεί, όπως έχω πει, καλλιτεχνικό πρόγραμμα από τη χοροδία του Δήμου Μέσα Γειτονιά.
Έστειλα δυο πουλιά στη κοκκινή μηλιά που λένε τα γραμμένα. Το να σκοτώθηκε, τ' άλλο λαβώθηκε, δεν γύρισε κανένα. Το να σκοτώθηκε, τ' άλλο λαβώθηκε, δεν γύρισε κανένα. Έστειλα δυο πουλιά στη κοκκινή μηλιά που λένε τα γραμμένα. Για το μαρμαρωμένο βασιλιά ούτε φωνή ούτε λαλιά το τραγουδάει όμως τα παιδιά σαν παραμύθι γιαγιά. Έστειλα δυο πουλιά στη κοκκινή μηλιά που λένε τα γραμμένα. Το να σκοτώθηκε, τ' άλλο λαβώθηκε, δε γύρισε κανένα. Έστειλα δυο πουλιά στην κοκκινή μηλιά, δυο πετροχελιδόνια. Μα κι εμείνανε κι όνειρο γίνανε και δακρυσμένα χρόνια. Μα κι εμείνανε κι όνειρο γίνανε και δακρυσμένα χρόνια. Έστειλα δυο πουλιά στην κοκκινή μηλιά, δυο πετροχελιδόνια. Για το μαρμαρωμένο βασιλιά, ούτε φωνή ούτε λαλιά. Το τραγουδάει όμως τα παιδιά, σαν παραμύθι γιαγιά. Έστειλα δυο πουλιά στην κοκκινή μηλιά, δυο πετροχελιδόνια. Μα κι εμείνανε κι όνειρο γίνανε και δακρυσμένα χρόνια. Και δακρυσμένα χρόνια. Και δακρυσμένα χρόνια. Ποθή μακρινή χαμένη πολιτεία, νιώθαμε παιδιά στην καρδιά. Για παρακαλώ να μη χαθεί. Μέρα γιορτινή το λένε τα βιβλία. Κάποτε θα'ρθεί στην φωτιά σαν μια μαγεία. Θα'ρθεί, θα'ρθεί, δεν μπορεί την Παναγιά παρακαλώ να θυμηθεί.
Λοιπόν, ακολουθεί ανταλλαγή δώρων αναμνηστικών και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας για την όμορφη εκδήλωση.